Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Βγήκε καινούργια εφαρμογή, η 1.13.10. Πάμε να δούμε μαζί μέσα λίγο. Λάθος. Είμαστε εδώ. Προσπαθώ να κάνω, παιδιά, σχετικά γρήγορα. 1.13.10 ή πετάω με το DJI RC2. Έχει βγει φυσικά και για κινητό τηλέφωνο και για νη 1 και για νη 2. Εμείς θα την δοκιμάσουμε με το Mini 4 Pro και το DJI RC2 να δούμε αν έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Κάνω γρήγορα εδώ πέρα έξω αυτό το πλάνο με μια εισαγωγή και μπαίνω μέσα στο αυτοκίνητο για να δούμε λιγάκι, παιδιά, παραμέσα αν έχει αλλάξει κάτι στην εφαρμογή, γιατί πραγματικά η ζέστη που έχει είναι αφόρητη, έχει 40 βαθμούς Κελσίου. Πάμε να δούμε λίγο μέσα. Έχει πιάσει ο δορυφόρος, είμαστε έτοιμοι για απογείωση. Έχω βάλει αυτόματο, εντάξει, ok. Έχω βάλει και ένα ND16 απάνω λόγω του πολύ υψηλού φωτισμού να μας ρίξει λιγάκι τη ταχύτητα του κλίστρου. Να δούμε μέσα. Βλέπω να έχει αλλάξει κάτι. Φυσικά οι σημειώσεις της DJI ήταν κλασικά ότι βελτιώσεις στην εφαρμογή κτλ. Δεν βλέπω να έχει γίνει κάποια αλλαγή ούτε στις ρυθμίσεις μου. Έχουν παραμείνει οι ίδιες. Μάλιστα. Και είμαστε εντάξει, πάμε να κάνουμε την δοκιμαστική μας πτήση με το βασικό range test και συνεχεία θα βγάλουμε μερικές φωτογραφίες να δούμε ότι όλα δουλεύουν καλά για να είμαστε ok για να κάνουμε το installation, την αναβάθμιση. Πάμε λοιπόν για την απογείωση, να βάλω να γράφει. Η ησυχία που έχει είναι πάρα πολύ. Ωραία. Απογειωθήκαμε, δορυφόρους έχουμε και πάμε να κάνουμε ένα υποτυπώδες range test. Εδώ δεν χρειάζεται να ανέβουμε ψηλά, νομίζω εκεί στα 25 μέτρα είμαστε καλά. Να δούμε ότι όλα είναι εντάξει. Φυσικά δεν αναμένεται κάποια δραματική αλλαγή και ούτε υπάρχει κάποιο νέο προϊόν που είναι στα σκαριά αυτή τη στιγμή για να είμαστε stand-by για την αναβάθμιση, εννοώ για την υποστήριξη νέου προϊόντος. Παιδιά, θα το βάλω στον αυτόματο πιλότο, στο cruise control δηλαδή, για να μην πατάω το γκάζι εντός εισαγωγικών προς τα μπροστά και προχωράμε, δεν βλέπω κανένα πρόβλημα. Όλα είναι καλά. Θα βγάλω το cruise control σε αυτό το σημείο και θα το πάρω στο χέρι. Έχω και την ηλιοπροστασία εντωμεταξύ, η οποία ηλιοπροστασία κόβει σήμα. Είμαστε στα 740 μέτρα χωρίς κανένα πρόβλημα. Και σε αυτό εδώ το σημείο 800 μέτρα, σε αυτό εδώ το σημείο θα κάνω μια γύρα. Όσοι έχετε δει τα τελευταία βίντεο στο κανάλι που έχω ανεβάσει από αυτό εδώ το σημείο που έχω βρει, θα δείτε ότι κάθε φορά που πετάω έχει και λιγότερο νερό. Σχεδόν έχει στεγνώσει βασικά πλέον και έχει πάει πλέον στο κεντρικό εδώ πέρα υδροφόρο ορίζοντα, ας πούμε. Λοιπόν, ας γυρίσουμε λίγο έτσι. Μου κάνει κάποια σπασίματα εδώ, παρόλο που το σήμα είναι τέρμα. Θα έρθω εδώ και θα το βάλω. Ας στρέψω λίγο και τις κεραίες προς τα εκεί, σας είπα, έχω και την ηλιοπροστασία, είναι λίγο περίεργα, και θα το βάλω σε αυτό το σημείο να κάνει ένα circle γύρω από εδώ, ένα point of interest μάλλον. Λάθος πάτησα, μισό λεπτό. Όχι spotlight, point of interest, και να το βάλουμε εκεί περίπου. Ας το βάλουμε εκεί. Πάμε να δούμε. Νομίζω ότι είναι όλα μια χαρά. Θα δώσω λίγο ύψος. Απλά για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πάμε πίσω από το λόφο.
Παρεπτόντως, αν είχαμε το dongle 2 σε αυτό το σημείο δεν θα μας ενδιαφέρει καθόλου, γιατί και να έχανε το σήμα από την τηλεκατεύθυνση θα το είχε από το 4G. Παρόλο που φαίνεται ότι είμαστε στη μέση του πουθενά εδώ πέρα, υπάρχει κάλυψη 4G κανονικά και 5G βασικά. Ωραία. Οπότε εδώ κάναμε το POE και θα σταματήσω σε αυτό το σημείο το βίντεο, να πάμε να δούμε λίγο. Καταρχάς να δούμε ότι γυρνάει η κάμερα μια χαρά, όλα καλά, και πάμε να κάνουμε και ένα quick shot, αλλά θα το κάνω από την άλλη πλευρά, drone θα κάνω, αλλά θα έρθω από την άλλη πλευρά, οπότε θα περάσουμε αυτό το γκαζίμπο και θα κάνω μια στροφή για να έρθω να το βρω από εδώ. Ωραία. Και πλησιάζουμε λίγο για να μπορέσουμε να το κεντράρουμε. Θα κάνουμε επιλογή αντικειμένου. Distance 30 δεν νομίζω είναι πολύ κοντά. Θα το βάλω 60 για να κάνουμε τη δοκιμή μας και start. Ξεκινάει τη μανούβρα. Δεν αναμένεται κάποιο πρόβλημα, απλά τα κάνουμε όλα για να είμαστε 100% σίγουροι ότι δεν θα έχουμε θέματα. Έχω κάποια σπασίματα και έχω την εντύπωση ότι ξέχασα να βγάλω το ρολόι μου, το οποίο έχει Wi-Fi απάνω, και έχω παρατηρήσει ότι ούκο λίγες φορές μου είχε κάνει παρεμβολές. Οπότε μία επενθύμηση, αν έχετε smartwatch, ή να το βάζετε σε airplane mode ή απλά να το βγάζετε για τη διάρκεια της πτήσης, να μην κάνει παρεμβολές με το χειριστήριο. Ολοκληρώθηκε και η μανούβρα εδώ, έρχεται προς τα πίσω, πολύ ωραία, return το έκανε, πάμε προς τα κάτω, να κάνουμε και ένα master shot και ας το κόψουμε, γιατί θυμάστε την προηγούμενη φορά υπήρχε κάποιο θεματάκι, το κένταρε, ωραία, και θα πάμε να κάνουμε start, να δούμε ότι όλα είναι καλά και εν συνεχεία θα περάσουμε στις φωτογραφίες. Adjusting aircraft position, θα κάνει λίγο αριστερά και λίγο δεξιά και μετά θα ξεκινήσει την όλη κατάσταση. Το drone θα το αφήσω να πάει και στη δεύτερη μανούβρα και εκεί θα το σταματήσω, γιατί φαίνονται όλα καλά. Circle far και τα λοιπά, και εδώ το σταματάω, είμαστε εντάξει, να μας παρουσιάζει και ένα αυτό, το βάζω βίντεο και ξαναγυρνάω. Καλό είναι να είμαστε σε συνεχόμενη κίνηση, μας πήγε και ψηλά 63 μέτρα, σε συνεχόμενη κίνηση λόγω του ότι έχει πολύ αέρα και το Mini 4 Pro με το οποίο πετάω δεν έχει ανεμιστηράκια. Ερχόμαστε λοιπόν προς τα εδώ. Ωραία. Πλησιάζουμε λίγο και εδώ εγώ θα αλλάξω σε φωτογραφία όπως προχωράμε και θα βγάλουμε μερικές φωτογραφίες για να είμαι σίγουροι. Άμα δείτε είμαι 1/60 στο shutter speed κάτω δεξιά, ενώ είναι τόσο φωτεινό, και αυτό γιατί πάρα πολύ απλά έχω βάλει το ND32 και με 16 δεν θα υπήρχε πρόβλημα πάντως, να σας πω την αλήθεια, κανένα πρόβλημα, θα είχαμε πετύχει μια χαρά shutter speed. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και πανόραμα, να δούμε ότι είμαστε και όλα εδώ και νομίζω ότι εν συνεχεία είμαστε ok για να βγάλουμε το συμπέρασμά μας. Ολοκληρώνει κανονικά και το πανόραμα, wide angle, κλασικά, τα ξέρετε ότι αυτό είναι το αγαπημένο μου. Παρόλο που προσπάθησα να αφομοιώσω και άλλα όπως το sphere ή το 180 ή το vertical, το wide angle παραμένει μακράν το αγαπημένο μου. Και έρχομαι πίσω σε αυτό το σημείο
θα δοκιμάσουμε και ένα tracking σε μένα. Έχω φέρει και καπέλο εδώ πέρα, οπότε έρχομαι, παρκάρω εδώ, βάζω το καπέλο για να μην καώ κυριολεκτικά, βάζω και γυαλιά ηλίου επίσης για τον ίδιο λόγο και βγαίνω εκτός αυτοκινήτου προσεκτικά γιατί είμαι καλωδιωμένος από πάνω μέχρι κάτω και φέρνουμε το Mini 4 κοντά μας. Εδώ πεθαίνεις κυριολεκτικά. Πω παιδιά, πηγαίνει η σφαίρα, μιλάμε. Εν τω μεταξύ επειδή δεν έχει άλλους θορύβους, ακούγεται απλά σαν μια μύγα στον αέρα. Λοιπόν, να έρθω προς τα δω λίγο και να έρθω εδώ και πάμε να δοκιμάσουμε λίγο ένα tracking. Νομίζω θα με βρει από τόσο κοντά. Active Track Go. Ωραία, νομίζω ότι με βρήκε τώρα και να γράφει, λογικά θα πρέπει να με ακολουθεί. Ωραία. Άμα του πω να έρθει, να του δώσω λίγο ύψος και να του πω να έρθει αριστερά μακριά. Ωραία, δουλεύει. Και να του πω να έρθει μπροστά κοντά. Ναι, αυτό ήταν δικιά μου πατάτα, γιατί κατά λάθος πάτησα. Κατά λάθος πάτησα και βγήκα εκτός και τώρα το έφερα μπροστά κοντά. Χαμηλώς και λίγο ύψος και αν περπατήσω λογικά θα πρέπει να έρθει κάπου εκεί. Να έχει πάρει διαγώνια. Ναι, έρχεται μπροστά. Οκ. Οπότε βγαίνω, όλα καλά φαίνονται και πάμε για την προσγείωσή μας. Ωραία. Έχω βάλει πίσω από το αυτοκίνητο, θα το είδατε και όταν ξεκινήσαμε, αυτό το πλαστικό που έχω. Και έρχεται η προσγείωσή μας. Ελπίζω να μην κουρέψαμε κανένα χόρτο. Ωραία. Λοιπόν, προσγειωθήκαμε. Νομίζω ότι είναι μια χαρά η εφαρμογή, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θεωρώ ότι είναι απροβλημάτιστη και κάνουμε την αναβάθμισή μας κανονικά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!